Εγώ δεν τα βλέπω όλα. Και γιατί έγινε, Δεν τα βλέπω όλα συνωμοτικά. Λέω διάφορες μαλακίες στο ραδιόφωνο, αλλά δεν τα βλέπω όλα να είναι σε μια θεωρία συνωμοσίας. Έχουν ρεκόρ Guinness στην ηλιθιότητα, στην ανοησία, στην άγνοια και στην απειρία. Τι νομίζεις, βρε ηλίθιε, το 2016. Κουτέ αυτό. Ναι. Ρε βλάκα. Την εποχή του 2016 πιστεύεις ότι μπορεί να ελέγξεις την ενημέρωση? Πρέπει να είσαι γκαγκά. Κάνε το καλογρίτσα στη βή να τελειώνουμε να. Θες να δώσεις άδεια στο Βαγγέλη το Μαρινάκη, δώσ' του. Υπήρξε ένα ηλίθιο επίσης επιχείρημα. Τσάι με παπάρα, για να μην πω παπάρια. Τσάι με παπάρια, τσάι με παπάρια. Θα σας πω γιατί. Βρε ηλίθιε, πώς θα συγκεντρώσεις 200 εκατομμύρια από 50 σε κάθε κανάλι? Με πήρε η παραγωγός εδώ πέρα, η συντονίστρια, η οποία είναι οροτάτη και η οποία και από το τηλέφωνο κατάλαβα ότι κάτι θέλει με μένα. Χάρηκα πάρα πολύ που σου είδα. Μ' άρεσε πολύ αυτή η εκπομπή. Ξεκίνησε τόσο όμορφα. Θυμάσαι έτσι που γινόταν. Έτσι όμως δεν έχουμε και το ρίσκο των 3 μηνών. Με συγχωρείς, εγώ δεν κατηγόρησα κανένα από την κυβέρνηση. Να σου πω κάτι, εδώ με τον Brad Pitt έχω πρόβλημα. Δεν εξηγήθηκε καλά στην Ατζελίνα. Καλά, και αυτή τώρα το έχει παρακάνει. Του κουβαλάει όλο παιδιά στο σπίτι. Δεν βρίσκει ώρα να γαμίσει. 2 φορές που τον συνάντησα σε ένα κλαμπ, του λέω να σου πω, Brad, σε βλέπω λίγο πεσμένο. Και εγώ ξέρω την κομμένα. Δεν έχει, μην τα λέτε αυτό. Και εγώ έλεγα, ρε, πού να πούμε, έλεγα από μέσα μου. Έχουν ένα κτήμα καταπληκτικό στην Νότιο Γαλλία. Ναι. Έχει ρίξει μέσα 15 παιδιά. Ναι. 15 σκυλιά, 15 γατιά. Πού να βρει ο Μπραντ χώρο να της πει τι σου κάνω μάνα μου?